Έτσι, μπράβο. Η καλή νοικοκυρά. Είναι δουλό και κυρά. Εντάξει. Τώρα το έχω αυτό. Κράτα το καλά να μην σου φύγει. Σιγά παραπατώ. Οκ. Στο γόνατο. Βάζε το δάκι, ξέρει το σπάτι. Ξύλα, πάω να φέρω ξύλα. Τα ξύλα θέλουμε, εκείνα τα χοντρά. Είναι εκεί. Πάω από τον αγρό. Μισές για να κάνουν κάρβουνο. Εκείνα που ήταν μέσα στο φούρνο θες τώρα. Όχι, εκείνα που ήταν έξω. Όχι εκείνα που ήταν μέσα στο φούρνο. Έξω που έχεις από πίσω. Τα κόψε εδώ, τα φτιάξω. Κάρτα να τα φτιάξω. Θα τραβήξεις μετά που θα σπρίζει ο φούρνος. Εκεί θα καταλάβεις τη διαφορά από το τέτοιο. Όλε! Μη ζωντανέψουν, κάθουν και αρχίζουν και σκυνηγάνε. Να αφήσεις φωτογραφίες να αρχίσεις να κουβαλήσεις, λέω. Έρχομαι. Πρώτα τραβήξω τον πρόεδρο και μετά. Έλα. Γεια σου, Κάκο. Φέρε την Έλληνα να δει. Πάρε καρύγησε. Μα αυτά ήταν καστανά, τώρα γιατί έγιναν μεγαθρινά. Μαυρίζαν τον ήλιο. Τα σούλης δεν ήταν καστανό. Αυτό. Τώρα γιατί έγινε μεγαθρινός. Κούρεψε και ήλιος, κατσίβιλος. Κοιτάξτε, σηκώνε τα κατά. Τα παράτησες. Παραπάτησες. Έλα Έλληνα. Γεια σου Ηλία. Τι κάνεις παλικάρι μου, καλά? Μην παραπάτσεις, να παράτσεις. Έλενα, αυτός είναι ο φούρνος. Καλύτερα είναι στη Θεσσαλονίκη. Έτσι ψήνανε παλιά ψωμί. Μου αρέσει καλύτερα στη Λία. Δεν είναι Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Εδώ, στο χωριό. Εκεί τι τούμπα, τι κολοτούμπα το ίδιο. Πήγατε τυχερό. Στα Λαγινά πήγα. Ναι. Πήγαμε στο Θοδωράκο. Ναι. Όταν τελειώσει και κάνεις. Σούλης. Κοκκίνης. Σπίτι. Παντσάρα είναι. Παντσάρα και άμα είσαι άμαθος. Και εδώ. Άμα είσαι άμαθος. Δεν έβρισκα μια βερακέρα. Μ' αρέσει που κοιτάω και εγώ, λες και καταλαβαίνω. Άμα το ξαναδείς θα το μάθεις καλύτερα. Βλέπει να μαθαίνεις. Το χρόνο μόνος το κάνεις. Παλιvrού, κάτσε να πάω πίσω. Και όλη η φασαρία του είναι αύριο παράδειγμα που θα πρέπει το κρέας να το βάλεις. Όταν έχει νερό θα είναι Το ομό. πάνω σκέτο, γιατί πάνω στο ψηλό θα γίνει παπάρα. Και εγώ αυτό είπα, ότι γίνεται παπάρα και πώς το έπαιρνε οι μάνες προς το χει, χωριστά το Πώς θα ψηθεί Μετά, από κάτω. μετά θα του βάλουν σε ένα ταψί δυο όλο το κρέας, σκέτου μόνο του. Ναι, αλλά από κάτω θα είναι... Θα του γυρίσουν, Γιώργο. Θα πρέπει να το ξαναβάλουν. Θα ξαναβγεί, ναι. Θα ξαναβγεί, πότε θα ξαναβγεί. Αύριο. Το πρωί με, πρωί, ναι. με τις μπουκές. Βέβαια, δεν θα με μπει. τις μπουκές. Ξανά. Θα γυρίσει από την άλλη μεριά το κρέας. Αλλά πώς θα χωρέσουν τόσα ταψιά σήμερα. Πώς, αφού χωράγουν σήμερα, δεν χωράνε αύριο. Εσύ πόσες μπουκές θα κάνει. Πόσα είναι, 9 ταψιά είναι τώρα. Είναι το κρέας. Θα μαζευτεί το κρέας, ύστερα θα Ύστερα θα περισσέψει. μαζευτεί το κρέας, τόσο θα είναι. Ναι, σωστά. Έχουμε και κανένα δύο ταψιά ακόμα εκεί πέρα, θα το κάνουμε. Πάμε και κανένα ακόμα, το βάλουμε το ψωμάκι. Στη λάσπη που θα τους σφραγίσουμε. Όλα. Θα βάλεις τον τάκι, θα τραβάω εγώ το βίντεο. Σώθηκες τώρα. Ακυρώστε το από τώρα, παιδιά. Λόγω ανωτέρας βίας. Έρχεται το σόπτερ πριν. Χρόνια πολλά. Έλα, τελειώνει. Φτάνει τόσο. Μόνο.
Τι έγινε? Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε. πολλά, Καλώς ήρθατε. Θα σας πληρώσει, γιατί εγώ είμαι γεμάτος τάξη. Τι είναι, αδερφή? Για το σπιτάκι. Το σπιτάκι. Εγώ είμαι για το σπιτάκι. Τι έτσι, πράγμα δεν αλλάζουν τα μάτια. Χρυσοφίλ, το χρυσοφίλ. Και τις θεωτής μαζί και τις θεωτής. Θεωτής δεν έχει. Καλά, δεν. Στο τέτοιο τι είπε, τι βάλατε, μπαχαρικά? Πιπέρι. Κόκκινο πιπέρι, λίγο μαύρο πιπέρι, ρίγανη, αλάτι. αλάτι Τι έβαλες αυτό? και κάνα δύο κόκκους μπαχάρι έβαλα εγώ μέσα. Εντάξει, τι να βάλεις Μου αυτό? το μυρίζει. Εντάξει, έβαλα και εγώ ρίγανη. Τι λέει ότι δεν έχει, τι να βάλεις αυτό? Τους είπα να βάλουμε κάνα κλουναράκι την τρολίβανα λίγα για να μην μυρίζει το Βάζεις και ζώο μετά. έτσι. Βάλει και μετά αύριο. Τι έγινε? Αύριο Κόψει. Εγώ έβαλα ψέτα. κόψτε το πρωί, ρε, την ώρα που θα αλλάξει, που θα τα κάνουμε. Ρίξε. Αν βάλετε, Παντέλο, λιώνει. ρίξτε ρίγανη. Την έριξα, ρε. Άστην για αύριο. Α. Είδες σήμερα πώς πήρε η μυρωδιά. Δεν ήσουν εδώ. Δεν έφαγα εγώ καθόλου. Έφαγε. Καθόλου δεν έφαγα. Πιάστηκα με τα κεφτεδάκια και με τα Καλά να πας. Και χόρτασα. τριζουλάκια και Δεν τέτοια. ήξερες, δεν ρώταγε. Και ούτε πέρασα από την Έτσι να μάθεις πολλά, δεν θες να φας. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Δημητρά, Χριστός Ανέστη, Κατερίνα είμαι. Καλά είμαι, εσύ. Σε πήρα και τα μαρούλια, ρε, εσύ. Καμιά δεκαριά ρύζες θα χρειαστούμε. Γιώργος ήρθε και έφυγε. Πότε θα τα βγάλεις για να τα ετοιμάσουμε αύριο το πρωί εμείς, να έχουμε το ψωμάκι στο Ναι. κουμπάρι. Μόλις έτσι του λέω να πάρεις τηλέφωνο, σήμερα να βρεις. Ναι, ναι, θα Δε, πάω να τι, το πάρω. εννοείται λέει, σοβαρά, μιλάς βέβαια. Τι. Ωραία, και 2 ματσάκια κρεμμυδάκια και κάνα σκόρδωμα έχεις. Α. Ναι, εντάξει. Έγινε. Έγινε παιδί μου και εντάξει. Άντε, γεια. Νερό θα έχει μέσα. Μπορεί να πάρει φωτιά η λογική. Για το αυτό και εντάξει. Θα ξεπερώσει, εντάξει. Υπάρχει. Θα σκεπαστούν τα κάρβουνα όλα. Νεράκι και δεν καίγεται. Νεράκι. Μπόλικο νερό. Κάτσε, ακόμη έχει πολύ, δεν μην βάζετε ακόμα. Έχει ακόμα. Πού να βάλουν τώρα, άμα δεν κάνει φωτιά. Έχει ακόμα. Θα καούν μόνο τώρα, άμα τα βάλει. Βάλτε το φούρνο το καλεσμένο να μας τον βλέπουν και να μας διαβάσουν. Νερό, μην τα σκουβάτε. Να είναι έτοιμο το νερό και Μετά ρε, στο αλουμίνιο πάνω. Δεν πειράζει. Αυτός έχει άλλο ένα αλουμίνιο έχετε. Να τα κάνουμε και αυτά εδώ. Ναι, να ρίχνουμε το νερό. Τόσο ωραία. Αντώνη, Γιώργο, ρίξε και σκέπανε. Εδώ τι είναι. Λαδόκολα. Όχι, λαδόκολα. Μπούχαμα πάρει και από κάτω να πάρει. Για κοιτάτε και λίγο κατά εδώ. Εδώ. Έλα, άστο εδώ τώρα. Πού είναι ρε κουμπάρος, Γιώργο? Θα το Γιώργο. ξαναβάλουν. Γιώργο, πού είναι ρε κουμπάρος? Πού είναι κουμπάρος? Δήμος, πως έφυγε, έφυγε, πρέπει να φύγει. Όχι ρε. Δήμο! Δήμο! Έλα, Γιώργο. Φέρτε εδώ, Γιώργο. Φέρτε το ψήμα. Κάτσε πάνω τώρα, θα φέρω. Δέσποινα, καλά δεν είναι. Έλα εδώ, Βάλε. Νερό. Ρε, θα γίνει... Έλα εδώ και να σκύψεις να δεις. Ρίξτε νερό. Άντε, εντάξει. Βάλει εδώ, να το σκεπάσουμε. Πολύ τώρα. δεν είναι, ρε. Καλό είναι το νερό, δεν είναι. Αφού έχουν τσιμπουκές, βρε. Κάτσε εδώ, σκύψε γιατί καίει πιο μπροστά. Ναι, δεν Σκύψε και δες τον... Σκύψε κάτω και δες τον... Έτσι πρέπει να είναι. Τώρα, άμα δοκιμάσεις, θα είναι λουκούμ. Δεν υπάρχει περίπτωση, ούτε μία στο εκατομμύριο. Τι εννοείς ότι... Έτσι που και άσπρισε ο φούρνος, κάτσε κάτω. Έτσι τώρα είναι ασπρισμένος ο φούρνος. Τώρα μόλις καταλαγιάσουν τα τέτοια, θα τα συντραβλήσω λίγο τα κάρβουνα, να καθίσουν δηλαδή και θα τα ρίχνουμε μέσα. Το πρωί θα το κλείσουμε βέβαια τον φούρνο με λάσπη. Το πρωί
που θα βγουν τέτοια θα είναι Χωρίς το σημαίνα πρωί. και η λαμαρίνα που λέει. Κατάλαβες. Το πρωί άμα τα βλέπεις εκείνα που βγάλαμε, λουκούμι. Ναι, νερό. Είχε. Και χθες ρίχναμε τόσο νερό. Βέβαια ρίχναμε τόσο νερό, τι ρίχναμε. Στο ένα δεν έβαλαμε και... Το δικό σου που δεν έβαλαμε και ξεχάσει. Μπορεί να μην έβαλαμε, ξεράθηκε. Πιο πάνω, βάλε λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα βάλε. Βρε Γιώργο, δεν πειράζει το νερό. Βάλε. Ωραίος. Γιώργο, το χέρι σου θα κομπήσει στο συντράβλιστα. Κι άλλο θέλει. Κατερίνα, έχεις κι άλλο... Τι. Κι άλλο θέλει. Νερό Και εδώ βάλε. θέλει. Βάλε μπόλικο Γιώργο. Ύστερα αυτό γίνεται ο ζυμός. Χρειάζεται. Εντάξει, γίνεται πολύ βαρύ. Τι λες καλέ. Θέλουμε ζουμί ρε. Τι λες καλέ. Αυτό τώρα θα είναι έτσι από πάνω. Κάτσε να φέρουμε εδώ. Τα κεφαλάκια εκεί βάλατε. Παιδιά, είναι πολύ να τα κάψουμε. Εντάξει. Κάτσε να ρίξω νερό τουλάχιστον γιατί... Ευαγγελή, εδώ. Κοίτα εδώ λίγο, κοίτα. Ας έχουμε στο σύλλογο να μίσεις για τους νεότερους, δεν βλέπουν τα εγγόνια σου. Στείλω στο Ντουμπάι θα σου στείλω. Θα το δει κάνεις. Θα το δει, πώς να το δει. Τι κάνω. Γιώργο, δεν έβαλες το νερό. Έβαλα. Εσύ το φοβάσαι το νερό. Τώρα είδα πολύ καρβούνι. Αυτό το Παντελή το λέω πολύ έβαλε. Καλά, εγώ πιο βάρη. Πάρ' το πάνω σου. Ναι ρε, τι, μιλάμε. Έγινε, αλλά έγινε. Να τα αφήσουμε να ξεθυμάνει. Ναι, λίγο. Συντραβλείς κι άλλο. Κι άλλο ακόμα κάνα 2 φορές θα γίνει μια χαρά. Τι είπε? Νερό, λέει. Τώρα θα το ρίξουμε. Το ζυματάει το, μην τα κουμπίσει. Το πιάρι μας δεν είναι καλό. Δεν πειράζει, θα τα βρούμε μια Να μην κάνει μπουμ και πέσει. Θα ρίξω εγώ. Έχουν κι άλλο. Αυτό που βάζει Εδώ. Θα πάνω πέρα λίγο τώρα. Θα φέρω από το σύλλογο, εδώ θες. Τώρα λίγο δεν πειράζει. Έτσι λίγο, βάλε δεν είναι. Αφήσουμε να ξεθυμάνει ακόμη λίγο. Άφησε πραγματικά ότι. Εντάξει, σε λίγο θα είναι εντάξει. Έχουμε γκρίνει Σταύρο. Σε λίγο θα είναι εντάξει. Δεν κάει και εσύ κύριε. Κάει και αυτό. Ποιο δεν έχει. Αυτό παίζει πολύ ρόλο. Παίζει πάρα πολύ ρόλο. Κανονικά λένε ότι πρέπει να το κάνεις. Αυτό είναι το, δηλαδή αν έχεις χειρό να τον κάψεις. Θα τραβάς την άκρη. Παντέλου να βγάλουμε λίγα. Άμα χρειαστεί να βγάλουμε. Πότε θα το καταλάβουμε. Θα σκεπαστεί Γιώργο. Να ξέρω. Θα σκεπαστεί. Είναι πολύ κρέας. Έχει τα ψιάπολα. Είναι αυτό, είναι 10 τα ψιά σιγά να το βάλω πάνω να μην... Εκείνο που και βγάλω το έξω. Θα καπνίζει όμως. Εντάξει, καλύτερα να τα αφήσεις λίγο παραπάνω να κάνει. Με το φτιάρι βγάλω, με το φτιάρι. Να ξεθυμάνει κιόλας. Να τα ξεθυμάνει. φτιάσα. Άστα άμα είναι να ξεθυμάνει λίγο. Καλύτερα να ξεθυμάνει να πάρει. Θα καεί ρε. Δεν μπορείς να καεί. Πιο γρήγορα. Κοίτα άσπεσμα που έκανε.
Κουστάκι. Βρήκε και Γιώργο. τάτσο, τσαντσαράκι. Γιώργο, τσαντσάρι. Πώς κόστησε. Λουλά. Λεωνάς έχει το σταμάξι. Και όχι το Άντε ρε, ψάχνουμε ειδικό. Ειδικό σε σχέση με τα τζάκια, με τα... Έλα εδώ να. Εδώ είναι, που είναι εδώ, εντάξει, τελείωσε. Είναι πολλά τα κάρβουνα, λίγα. Τα κάρβουνα είναι πάρα πολλά και τα κουρμπάνια σε... λίγα. Δεν είναι μόνο αυτά, είναι και εκεί να δεις όλη την εικόνα. Έχουμε και από εκεί. Μην βιαστείς να βγάλεις. Ναι, κάτσε λίγο. Ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Ναι. Λοιπόν, είναι Πώς το νιώθεις? πριν το λένε τι έχουν υποψηφίσει. Κύριε Παντελή, τι κάνουμε. Να το γυρίσουμε ανάποδα. Γιώργο, γίνε στα βρούμητα. Κάτω είναι το κρέας, Βαϊνή. Κάτσε να χωρίσουμε το μπούτι. Λίγο το μπούτι να χωρίσει και θα καθίσει μετά. Να το γυρίσουμε ανάποδα. Κυρία Δέσποινα, Έλα εδώ. το μπουτάκι, θέλει το μπουτάκι ιδιαίτερη περίπτωση. Ναι. Θέλει. Το κορτσάκι ποιο είναι τώρα? Αυτό. Ναι, αδερφή δεν είναι. Παντελή, σε καιρό ό,τι θες. Τι είναι μικράκι, γιατί να μικράκι. Βάζει και νερό μέσα, πολύ ωραία. Εγώ δεν το ξέρω. Ξέφυγα την καβό. Εγώ έτσι το κάνω. Τα λάψατε. Άμα την τραβάς βίντεο δεν σώνεις. Δεν χρειάζεται να δανάει. Θα γίνεις φίρμα σε λίγο. Χωράνε όλα εδώ. Καλύτερο μαστέρ. Πίσω. Πίσω γορίλες. Εγώ δεν ήξερα ότι βάζουν και νερό μέσα στο κρέας. Εντάξει, νύχτα. Δεν παθαίνει τίποτα. Βάφτε εδώ στην άκρη αυτό το κάρβουνο. Τσιπυρίνι. Ο Γιώργος Τσιπύρι. Ναι, κοίταξε, εκεί έχει πολλά κάρβουνα πίσω. Κοίτα του Παντελή. Μπράβο ρε Παντελή. Μπράβο ρε. Άιντε. Κοίτα του Παντελή. Βαγγενή. Και του Παντελή. Ξέρω πώς την κάνει. Κοίτα. Αφαντιά, μπράβο Παντελή. Είναι ορισμένοι άνθρωποι ρε παιδί. Ξέρω. Ταλέντα ρε. Μπράβο Παντελή. Θα είσαι εξισό. Γιατί να σε σκάψεις τώρα και... Δες πώς είναι για να ψήσουνε. Μέτρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, εσύ 12 με τη Δανάη. Όχι, Παντελή. Κάτω στο χέρι πάνω, Όπα, περίμενε τώρα, αυτό το θέλω. Παντελή, πάρε του... Φύγετε τώρα, λίγο στην άκρη.